Ονομάζομαι Αναστασία Μπρουζιώτη και είμαι η χορογράφος της ομάδας σύγχρονου χορού Alma Libre. Το έργο για το οποίο αιτούμε φέτος επιχορήγηση ονομάζεται Uprooting. Το Uprooting είναι ένα έργο για το δεσμό του ανθρώπου με τις ρίζες του, για τον τρόπο που προσδιορίζουν την ταυτότητά του και για την ανάγκη του να ανατρέξει σε αυτές σε περιόδους που νιώθει πως απειλείται η υπόστασή του. Η παράσταση ξεκινά από τη στιγμή που οι ήρωες μόλις έχουν εγκαταλείψει τον τόπο στον οποίο ζούσαν ως τώρα και ξεκινούν μία πορεία προς το άγνωστο. Ερευνά λοιπόν αυτή την ιδιαίτερη στιγμή, αυτή την ευαίσθητη στιγμή της εγκατάλειψης, της αποχώρησης από τον τόπο καταγωγής και την έναρξη μιας πορείας που δεν ξέρουν πού θα τους οδηγήσει. Παρατηρούμε λοιπόν μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι κινούνται όλοι μαζί, σαν μια μάζα, κινούνται με τον ίδιο τρόπο και αναζητούν έναν τόπο να ριζώσουν ξανά. Κατά τη διάρκεια λοιπόν αυτής της αναζήτησης ανακαλούν τη ζωή που άφησαν πίσω. Ανακαλούν τις μνήμες τους, ανακαλούν τις μυρωδιές τους, ανακαλούν τα πρόσωπα, τις μουσικές, τα βιώματα και μέσα από αυτό το ταξίδι μνήμης συστήνονται τόσο μεταξύ τους αλλά και σε εμάς. Το ποιοι είναι λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι και το πού θα καταλήξουν τελικά θα το δούμε επί σκηνής. Το Uprooting, κατά τη γνώμη μου, είναι ένα έργο που μας αφορά όλους, γιατί μας υπενθυμίζει το πόσο σημαντικό είναι να επισκεπτόμαστε μία περιοχή, ένα κομμάτι του εαυτού μας που σπάνια πηγαίνουμε. Είναι δύσκολο να το μοιραστούμε, είναι δύσκολο να το προσεγγίσουμε και πολλές φορές δεν μπορούμε ούτε καν να το φτάσουμε. Η δυνατότητα όμως του να επιστρέψουμε σε αυτή την περιοχή, το να έχουμε πρόσβαση σε αυτό το κομμάτι του εαυτού μας δίνει μια ιδιαίτερη δύναμη και μας προσφέρει μια ασφάλεια. Και αυτές τις ποιότητες, ειδικά όταν είμαστε χαμένοι στη ζωή, τις έχουμε μεγάλη ανάγκη. Γιατί από εκεί μπορούμε να επαναπροσδιοριστούμε ξανά, μπορούμε να θυμηθούμε το ποιοι είμαστε και να συνεχίσουμε την πορεία μας στη ζωή.